Έκανε το γύρο της Ευρώπης. Αν έμενε και στα τελευταία 2 και 14 μπορεί να έφτανε σε ιστορική επίδοση, κορυφαία. Θα χάσει 1 ή το πολύ 2 παιχνίδια επιπλέον. Μιλουτίνοφ, σκαλοπάτι, θα γυρίσει και θα εκτελέσει με το ένα χέρι για να ισοφαρίσει. Έγινε λάθος στην επίδεση του Ολυμπιακού, το εκμεταλλεύεται η Καρδίτσα και σε πρωτεύοντα ευνηδιασμό ο Wells σκοράρει. Στον Ολυμπιακό, στην εικόνα του Ολυμπιακού, ένα μεγάλο φαβορί για το Final Four και το τελικό. Για την τρέχουσα αγωνιστική περίοδο. Ακριβώς, ναι, σωστά. Εδώ ένα φοβερό κάρφωμα. Όπου είναι πιο υγιές, είναι πιο υγιές αυτή την περίοδο. Εδώ ένα θαυμάσιο lay-up για τους φιλοξενούμενους με τον Λιούις. Αγωνιστικά και με όραμα, βέβαια. Την ανακαίνιση του γηπέδου. Βέβαια. Νάιτζελ Γουίλιαμς γκος για 3. Και εκεί που προηγήθηκε με 5 η Καρδίτσα, τώρα κόβει τη διαφορά στους 2. 7-9. Ο Λιούις απαντάει αμέσως. Στου δρόμου τα μισά για την πρώτη περίοδο. Ολυμπιακός 8, Καρδίτσα 12. Καρδίτσα η Ιαπωνική. Επιστρέψαμε στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας με σου 3 πόντων του Πίτερς. Επιθετικό rebound του Μιλουτίνοφ και εξαιρετική assist στον Άλεκ Πίτερς που έκοψε χωρίς την μπάλα από την baseline. Μόνο με 3 τρίπλες. Σε ολόκληρο το παιχνίδι με την Bayern. Σήμερα κάνει πολύ περισσότερες. Να, εδώ για παράδειγμα παίρνει το goal foul. Εδώ έκανε 2. Από χρονιά σε χρονιά, με το ένα ή το άλλο ρόστερ, με τη μία ή την άλλη έκδοση του Ολυμπιακού στο παρκέ. Κοιτάξτε εδώ, φοβερή δημιουργία του Νας Μίτρου-Λόγκ για το εντυπωσιακό κάρφωμα του Νίκολα Μιλουτίνοφ. Άδειασε όλη την άμυνα, η σκαστή πάσα. Οι εικονολήπτες μας και τους συνεργάτες μας, τους ανθρώπους της Εστοβάν εξωτερικών μεταδόσεων, μαζί με το σκηνοθέτη μας, τον Μανώλη Παπανικίτα, και τα ωραία πλάνα. Καμπερίδης για την απάντηση, παρά την έξοδο, έχει τη δική του άποψη. Εδώ κοιτάξτε τι κάνει ο Βιλντόσα. Η προσποίηση του Νας Μιτρουλόν και το τελείωμα με τη βοήθεια του ταμπλό. Αλλά όλα τα λεφτά. Και ουσιαστικά το εξηγήσαμε και νωρίτερα. Ενώ ο Ντόρσι ξεβλέπει τώρα την μπάλα και πηγαίνει για το lay-up, για το 24-18. Ακούτε τα χειροκροτήματα από το κοινό. Time out του Ολυμπιακού που δεν παίζουν σήμερα. Ήψωσε ο Μιτρουλόν. Έπιασε την μπάλα ο Μέντσα και σκόραρε. Καλό block out του Μιτρουλόν. Ευνηδιασμός, Ντόρσι για το εύστοχο lay-up με τη βοήθεια του ταμπλό. Ο Ντόρσι βγήκε από τα screen. Πήρε την μπάλα, περιμένει την έξοδο του Μίτρου-Λόγκ. Στείνει screen ο Πίτερς, το πλάι. Ο Λαρετζάκης προσποιείται, βήμα πίσω, ξεμαρκάρεται και το βάζει το χτύπημα της κόμπρας. Αλλά νωρίτερα είχε σπάσει τους αστραγάλους του αντιπάλου του. Με το πρώτο highlight στην αναμέτρηση. Ο Άλεν προσποιήθηκε, άλλαξε ωραία την μπάλα και τελειώνει με το lay-up. Και εδώ, φοβερό. Κυκλοφορεί ιδανικά την μπάλα ο Ολυμπιακός. Δεν θα μπει ούτε τώρα το τρίποντο από τον Νας Μίτρου-Λόγκ αυτή τη φορά, αλλά ο Μέρσα είναι εκεί για να διορθώσει τα πράγματα. Ο Μίτρου-Λόγκ συνεργάζεται με τον Μέρσα, σκαστή πάσα στην baseline, ανάποδο λέει από τον Ντόρσι και φάτος σήμερα ο Τάιλερ Ντόρσι. Και το επιβεβαίωσε με ένα πατρικό χτύπημα στο κεφάλι ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Έχει μείνει απόλυτα ικανοποιημένος, ένα εντυπωσιακό καλάθι από τον Κασελάκη. Πασάρι στην αδυνάτη πλευρά, δεν πέρασε η πάσα του, έκλεψε η Καρδίτσα και φτάνει στο lay-up με ένα εντυπωσιακό τρόπο ο Wells. Να είναι η επόμενη επαρχιακή ομάδα που θα πάρει ένα ευρωπαϊκό εισιτήριο, θα το διεκδικήσει, θα το κερδίσει με μια wild card με οτιδήποτε. Ο Wells πάσαρε και τελείωσε ιδανικά τη φάση με το ένα χέρι ο Βασίλης Χριστίδης. Κινείται προς το καλάθι, πασάρει έξω ο Λαρετζάκης. Υποπίεση άμυνας, αστόχησε ο Μένσα για το επιθετικό rebound και ο Βερζέγκοφ μέχρι το lay-up για το 40-33. Να μπουν και οι ρωσικές από την επόμενη περίοδο, κάτι που θα σημαίνει ότι θα έχει σταματήσει αυτή η εμπόλεμη κατάσταση. Όλους τους ακριβώς, πολύ σωστά. Έτσι, το πιο σημαντικό απ' όλα και δευτερευόντως να δούμε και εν πλήρη συνθέση όλο το θίασο. Σωστά τα λες. Να μπουν κι άλλοι στο παιχνίδι. Να μην παίζουν δηλαδή ουσιαστικά 5-6 χώρες, που λέει ο λόγος. Εδώ ο Βιλντόσα πίσω από το screen. Και η αγορά και μπήκε πολύ δυναμικά τα τελευταία χρόνια, έτσι. Ναι, σωστά. Έχουν κρατηθεί ψηλά οι Ιταλοί με την Αρμάνι πάντα σταθερά να βάζει χρήματα. Έκλεψε ο Άλεν, τρέχει στην άλλη πλευρά του γηπέδου, βρίσκει ισορροπία απέναντι στο Μιλουτίνοφ, αστοχή, αλλά ο Κασελάκης διορθώνει.
Και τέλος πάντων θα ανοίξει ο δρόμος για να πάνε με το καλύτερο δυνατό ρεκόρ τους και οι δύο ομάδες στο παράθυρο, στο break του Φεβρουαρίου. Ώρες στο γήπεδο και τρελαίνει τον κόσμο, μερικές φορές και εμάς. Εδώ η απάντηση από το τρίποντο, από το πλάι. Ο Williams Goss το είχε διαβάσει, ο ένας δεν το είχε διαβάσει ο άλλος. Φουρνιέ αντίθετα από το σκριν, υψώνει, Μιλουτίνοφ καρφώνει, φοβερό, άλλο κάρφωμα. Τον ακολουθεί ο Williams Goss. Χολ με τον Βιλντόσα, Άλεν στον Κασελάκη, χτύπησε ωραία την close out άμυνα του Βεζένκοφ αυτή τη φορά και το βάλε. Τα ποσοστά των δύο ομάδων στα σουτ 2 πόντων. Williams Goss, Βεζένκοφ για 3, είπαμε, το κάνει τόσο εύκολο ο Βομβαρδιζένκοφ. Βιλντόσα δεν πέρασε στην αδύνατη πλευρά, τώρα η πάσα του. Κλέψιμο και καλάθι παρά την προσπάθεια του Βιλντόσα. Williams Goss. Σκαστή πάσα, Μιλουτίνο στη γωνία, Φουρνιέ εκτελεί και το βάζει, δηλαδή το ξεφουρνίζει. Ενόψει Βιτόρια και Μαδρίτης, κοιτάει πρώτα την πάσα, κοιτάει τις άμυνες και μετά το σουτ, μετά τη δημιουργία του κοιτάει την εκτέλεση. 65-45, δίπλαρος. Θα πάρει σου 3 πόντων πίσω από το screen και θα το βάλει 65-48 και αυτός κάνει μεγάλη χρονιά φέτος με την καρδίτσα. Η καρδίτσα στην άμυνά της. Βεζένκοφ πήρε, Μιλουτίνοφ στο πλάι. Δεν πρόλαβε να εκτελέσει ο Williams Goss, ξανά Μιλουτίνοφ από κοντά με το ένα χέρι. Σαν σε προπόνηση 67-48. Ήταν σε εκείνο το σημείο. Να ο Φουρνιέ για το Μιλουτίνοφ, τώρα θα καρφώσει, δεν χρειάζεται να πασάρει. Αλλά ξανά ο Γάλλος πίσω από το screen του Σέρβου. Φουρνιέ τώρα από 45 μοίρες. Συν 23. Ο Καμπερίδης σε ένα buzzer beater. Και μοίρασμα της μπάλας. Από εκεί και πέρα είπε ότι δεν τους βγαίνουν οι καταστάσεις pick and roll. Προτιμάει να πάνε σε isolation, δηλαδή στο ένας εναντίον ενός, ή να δώσουν πάσα έξω. Μήτρου Λόγκ. Ντόρση με 2. Σπάει την μπάλα στον Πίτερς. Αυτός για το Λαρετζάκι. Επανατοποθέτηση και εύστοχο τρίποντο. Μην τα ξαναλέμε. Και εδώ η απάντηση από το Wells. Όσα και να βάλει πάντως Λεωνίδα ο Λαρετζάκη σήμερα. Και το repositioning, παρότι το κάνει συχνά, δεν το καταλαβαίνει. Τάιλερ Ντόρση, και ακούτε τι γίνεται στο γήπεδο. Συγγνώμη σε διακόπτω. Ναι, καλά κάνει. Για το συγκεκριμένο. Ίσως τον έχουν ότι θα την μπουνίσει κατευθείαν, αλλά είναι έξυπνος. Ντόρση μετά το κλέψιμο. Νόμιζα θα καρφώσει. Την άφησε απλά. Χάνουμε μερικές φορές το μέτρημα. Λοιπόν, αυτή την διαβολοβδομάδα ο Ολυμπιακός παίζει Τρίτη-Πέμπτη. Τρίτη στη Βιτόρια, Πέμπτη στη Μαδρίτη. 13-15. Πόσο έχει? 14-16. Μακρινό rebound εν τέλει του δίπλαρου. Η πάσα για τον Κασελάκη. Η αδύνατη πλευρά στις 45 μοίρες. Ο Καμπερίδης δεν θα το χάσει αυτό. 82-61. Μήτρου Λόγκ στη γωνία. Ο πλεισμένος ο Πίτερς για 3, 85-61. Βιλντόσα πίσω από το σκριν Μένσα. Παπα-Νικολάου περνάει την μπάλα στο ψηλό και θα καρφώσει ο Νέιθαν Μένσα. Αμυδρά. Άλεν για 3, 87-66. Λαρετζάκης πέρασε μέχρι το lay-up και φάουλ. Λαρετζάκης, θα τον έχουμε στο τέλος το Λαρετζάκη, Λεωνίδα Μενεγάκη. Άλεν από μακριά το βάζει 90-69. Άρα το μόνο ενδιαφέρον αν θα βρεθεί μόνος του να σουτάρει ο Παυλόπουλος. Του τη δίνει ο Βιλντόσα, screen του Μένσα. Παυλόπουλος σταυρωτεί, ένα βήμα πίσω, εκτελεί μέσα. Απίστευτη αποθέωση για τον Θοδωρή Παυλόπουλο στα 17 του στο βάπτισμα πυρός με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Καθόλου μικρό πράγμα για αυτόν τον παίκτη.